Μου αρέσουν οι παρελάσεις. Σου αρέσουν? Όχι, ήρθα για τους ελέφαντες. Μου αρέσουν πολύ. Κοίτα, ποιος είναι αυτός? Ποιος είναι? Είναι ξένος. Τον λένε Βουντού Σαμπού. Αυτοί οι δυο είναι αξιοθρήνητοι. Μέχρι και ο ελέφαντάς τους περπατάει παράξενα. Μα τι κάνουν τώρα? Έλα, πες μου. Νομίζω πως ανταλλάσσουν χώρα. Ναι, πώς είναι, θέλω να μάθω. Όμορφα, πολύ όμορφα. Και ο Ισνογκούντ, τι κάνει αυτός? Έχει συνάντηση με τον ομόλογό του, τον Βουντού Σαμπού. Πες μου, συνάδελφε, τι κάνετε με τους φοροφυγάδες? Έχω εφαρμόσει κάτι σπουδαίο για αυτές τις περιπτώσεις. Θα ήθελες να σου δείξω? Μα φυσικά, μ' αρέσουν οι ανταλλαγές απόψεων. Μήπως κατά τύχη υπάρχει πυλός? Τρέχω, κύριε. Τον έφερα. Ο βοηθός σου είναι σπίρτο αναμένο, συνάδελφε. Το όνομά του είναι Τιλαλαρό. Κάνει ό,τι κι αν του ζητήσω. Ωραία. Θα ήθελα να του ζητήσω κάτι κι εγώ. Τι θέλεις, συνάδελφε? Θες μια τούρτα, μια σουπίτσα, φρέσκο αυγουλάκι? Όχι, συνάδελφε. Θέλω μια τρίχα από το κεφάλι του. Μια τρίχα? Άκουσες τι είπε ο ξένος μας, Τιλαλαρό? Μια τρίχα. Να, με τον πυλό φτιάχνω το ομοίωμα. Να η τρίχα, κύριε. Γεια, χύθηκε η σούπα. Το ξέρω. Δεν πειράζει. Τη βάζω πάνω στο ομοίωμα. Ωραία. Τώρα θέλω ένα φτερό. Τιλαλαρό, ένα αυτό. Ορίστε, κύριε. Έχω αρκετά. Ευχαριστώ, συνάδελφε. Και τώρα θα γαργαλίσω το ομοίωμα. Φοβερό, απίστευτο. Μπορώ να δοκιμάσω? Λυπάμαι πολύ, συνάδελφε. Μα κανείς άλλος δεν μπορεί να το κάνει. Πες μου, πώς γίνεται? Ο δυστυχής ιδιοκτήτης της τρίχας νιώθει ότι κάνω στο ομοίωμα. Να. Ξέρω πώς θα γίνω χαλίφη στη θέση του χαλίφη. Περίμενε εδώ, συνάδελφε. Έρχομαι αμέσως. Μπορώ να πάρω την τρίχα μου? Ναι. Μα γιατί? Για να μην τραβάω στο τέλος τα μαλλιά μου. Είναι η ευκαιρία της ζωής μου. Τιμή και δόξα στο μεγάλο Ισνογκούντ. Τι έχεις πάθει, καλέ μου Ισνογκούντ? Έχασες κάτι? Πες μου. Όχι, μην ανησυχείς. Έχω μια καλή ιδέα. Θα δώσεις τρίχες από το κεφάλι σου στους ξένους μας, υψηλότατε. Μα τους έδωσα από ένα βάζο. Δεν νομίζεις πως το παρακάνεις? Σκέψου το καλά, πολυχρόνεμένε χαλίφη. Θα είναι ένα προσωπικό ενθύμιο. Έχεις καρδιά ποιητή, Ισνογκούντ. Μόνο μία τρίχα. Θα την βάλω σε μια θήκη. Την πήρα! Την πήρα! Την πήρα! Η τρίχα! Κατάρα! Η τρίχα βγήκε από το παράθυρο! Φρουρέ, μήπως είδες μια τρίχα να πέφτει? Τι με ρωτήσατε? Μια τρίχα έπεσε από το παράθυρο και την ήθελα τόσο πολύ. Θα κερδίσεις 1000 δινάρια αν τη βρεις. 1000 δινάρια? Στάσου! Τώρα που το λες, θυμάμαι πως την άκουσα να πέφτει εκεί. Θα τη βρω σε ένα λεπτάκι.
Αν δεν βρεθεί η τρίχα, νομίζω πως θα σκάσω. Α, εδώ είναι! Ωραία! Μπορείς να βάλεις αυτή την τρίχα στο ομοίωμα, συνάδελφε? Ευχαρίστως, συνάδελφε. Λίγο γαργάλιμα για αρχή. Α, ναι, για αρχή, ναι, ναι. Για ξανακάν το, συνάδελφε. Ευχαρίστως, συνάδελφε. Ο ψεύτης! Τώρα θα τον κάνω να το μετανιώσει πολύ πικρά! Συμβαίνει τίποτα, συνάδελφε? Για περίμενε, συνάδελφε. Έρχομαι αμέσως. Είσαι ο υπεύθυνος για την προσωπική τουαλέτα του Χαλίφη? Ναι, εγώ είμαι. Εγώ και το σκυλάκι μου. Μπορώ να επιθεωρήσω? Ναι, μάμα, δεν μπορείς. Τα αντικείμενα του Χαλίφη είναι ιερά και... μην μπαίνεις. Σε παρακαλώ, είναι ιερά. Τόσο ιερά που ούτε εγώ δεν μπορώ να αγγίξω τίποτα εδώ μέσα. Θέλω τη βούρτσα. Ναι, μα είναι ιερή. Ξέρεις, έχω 5.000 δινάρια. Τότε εντάξει. Στάσου. Σταμάτα, γιατί τρέχεις? Παράτα με τώρα. Δεν μπορώ. Τα ιερά αντικείμενα χρειάζονται συνεχή προσοχή. Μια τρίχα, συνάδελφε. Ω, ναι, ναι. Αρχίζουμε. Ιερή βούρτσα, Ιερή βούρτσα! Τώρα, συνάδελφε, που η επίσκεψή μας έφτασε στο τέλος, θα πρέπει να σε αφήσω. Όχι, ένα λεπτό, μόνο ένα λεπτό. Θηκετεύω, θα γυρίσω αμέσως. Η τελευταία φορά. Πολυχρονεμένε! Θα πρέπει να κουρευτείς. Τι έκανε, λέει? Καλέ μου, Ιστογκούτ. Κανείς δεν μπορεί να δει τα μαλλιά μου με το τουρμπάνι. Σώπα τώρα. Οι ξένοι σε λίγο φεύγουν. Πρέπει να είσαι όμορφος στο καμιλοδρόμιο. Κουρέα, κουρέψέ τον. Κουράστηκα πολύ. Λοιπόν, πολυχρονεμένοι μας, πώς πάμε? Είστε πολύ καλά, τελείως καλά. Μπρε, κάνει κρύο για τέτοια εποχή. Εγώ κρυό δεν ξέρετε. Ο καιρός δεν είναι όπως παλιά, μα κατά τη γνώμη μου φταίει και η κυβέρνηση. Μάλιστα, ελπίζω να μην με παρεξηγείτε, μεγαλειότατη Χαλίφη. Εγώ δεν είμαι με την αντιπολίτευση. Ούτε είμαι ασεβής όπως νεολαία καθόλου. Οι νέοι σήμερα δεν ξέρουν πια τι θα πει σεβασμός. Α, ναι. Όπως έλεγα τις προάλλες στον κουνιάδο μου, όταν πήγα να αγοράσω ένα ζευγάρι παντόφλες πολύ φτηνές, καλή ποιότητα, από δέρμα καμήλας, είπε μάλιστα, οι νέοι σήμερα δεν είναι όπως παλιά. Οι νέοι σήμερα είναι αλλιώς. Ο Χαλίφης! Πού είναι ο Χαλίφης? Ο Χαλίφης έφυγε πριν από ώρες. Στάσου! Θέλω τα μαλλιά του! Είναι ιερά! Εγώ δεν ξέρω αν τα μαλλιά είναι ιερά, μα εσύ θα ξέρεις καλύτερα. Του έβγαλα το τουρμπάνι, τον κούρεψα και το ξανάβαλα. Και μάλιστα όλη την ώρα του μιλούσα και εκείνος κοιμήθηκε σαν πουλάκι. Στάσου, ήρθα ακόμα μια φορά. Λυπάμαι, συνάδελφε. Πρέπει να φύγω. Πολύ καλά. Λίγο γαργάλιμα όπως πάντα. Όχι, δεν έχω χρόνο. Πέτα τον. Όπως θέλεις, συνάδελφε. Φεύγω. Αντίο. Ευχαριστώ. Το καλό.
Πού είναι ο Βεζίρης σου, έχει δουλειά? Ο Σνογκούρ χάρηκε τόσο με την επίσκεψή σας που μάλλον δεν το άντεξε. Ο καημένος είναι ευαίσθητος. Οι συγκινήσεις τον κάνουνε κομμάτια. Πάλι καλά, κύριε. Είσαι τυχερός που ζεις. Πήραν μέρος με αλφαβητική σειρά οι ηθοποιοί. Μανώλης Γιούργος, Ηλίας Ζερβός, Σταύρος Μαυρίδης, Γιάννης Μποστατζόγλου, Λουκάς Φραγκούλης. Σκηνοθετική επιμέλεια Ηλίας Ζερβός. Ηχοληψία ρεμίξ Κύριλλος Οικιάς. Η μεταγλώτηση έγινε στα στούντιο της Audio Visual. Και τώρα ο κακός Βεζίρης is no good σας προσφέρει σπαρταριστές στιγμές με τις απίθανες βιντεοκασέτες. Θέλω να γίνω χαλίφης. Οι συνωμοσίες του κακού Βεζίρη is no good. Ένας Βεζίρης για κλάματα. Is no good εναντίον χαλίφη. Ο Βεζίρης της συμφοράς. Μαγικά κόλπα. Ο πονηρός Βεζίρης. Ένας αφελής χαλίφης.